αυτοκίνητο το 2016. Το πάμε μια βόλτα να περάσουμε τους υπόλοιπους, να κάνουμε μια έτσι, μικρή εκδρομούλα. Φεύγουμε! Στο Jeep Renegade, είναι 1400 κυβικά, είναι 170 άλογα. Έχουμε 4x4, αυτόματο κυβότιο, 9τάχητο, Navy, είναι full extra, έχουμε χάρτες. Εδώ έχουμε το driver assist. Όταν πάμε να πατήσουμε σε άσπρη γραμμή όπως τώρα, βλέπετε ότι γίνεται πορτοκαλί η αριστερή πλευρά. Οπότε στην ουσία σου φέρνει το τιμόνι μόνο το αμάξι στη μέση της λωρίδας, ώστε να μην πατάς ούτε δεξιά ούτε αριστερά στη γραμμή. Το driver assist ενδράσει πια. Βλέπετε γίνεται πορτοκαλί δεξιά, φέρνει το τιμόνι μόνο του το αμάξι, κάνει επαναφορά, αριστερά, πάλι επαναφορά. Αυτό είναι μια προειδοποίηση ότι πρέπει να πιάσουμε το τιμόνι. Είναι και τις τέτοιες, της πίστας. Να πέραμε λίγο χώμα εκεί μέσα. Ποια πίστα? Στο motocross που είχαμε πάει με τα παντάκια, ρε. Εδώ δεν είχαμε πάει. Ναι, ναι. Λοιπόν, φίλε, θα το οδηγήσεις? Ναι, Νικόλα, να το πάρω μια βόλτα, να δούμε τι λέει τα αμάξι. Να δούμε τι λέει μέσα. Είναι ένα αυτοκίνητο 30.000 ευρώ. Είναι πολύ ποιοτικό, αλλά λογικό είναι. Είναι πολύ άνετο, της οδήγησης πολύ καλή. Εδώ πέρα έχουμε ένα κουμπί το οποίο φουσκώνει και ξεφουσκώνει την πλάτη μας εδώ. Οπότε αν έχουμε κάποιο πρόβλημα με τη μέση, βοηθάει πολύ. Όλα τα κουμπιά, πίσω παράθυρα, μπροστά παράθυρα, για τους καθρέφτες, ηλεκτρική πάντα. Το αυτοκίνητο είναι αυτόματο, έχει ένα 9 κυβότιο και συριακό. Όλα τα συστήματα πάνω στο τιμόνι για σταθμούς, να αλλάζει σε ραδιόφωνο. Εδώ έχουμε για το κινητό, συνδέεται με Bluetooth. Έχουμε την οθόνη, πολύ σημαντικό στοιχείο του αυτοκινήτου, γιατί είμαστε και στη full έκδοση. Έχει πάνω νάβι, έχει όλους τους χάρτες, σε βοηθάει πάρα πολύ στην πλοήγηση. Συνδέεις και το κινητό όπως βλέπετε. Μπορεί να πάρει και application. Έχουμε αυτόματο διζωνικό κλιματισμό. Όλα τα comfort δηλαδή. Τη λεπτομέρεια να προσέξουμε. Since από το 1941. Εγώ έχω ενθουσιαστεί με κάτι έτσι, δεν ξέρω αν θα σας αρέσει εσάς. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ ανάμεσα στο ταχύμετρο και στο στροφόμετρο έχει μια οθόνη η οποία είναι έγχρωμη και μας δείχνει την ταχύτητα του αυτοκινήτου, την πίεση που έχουν τα ελαστικά μας. Μας λέει τη μέση κατανάλωση του αυτοκινήτου. Εντάξει, το έχουμε ζαλίσει λίγο τώρα, γι' αυτό είναι λίγο ψηλή. Είναι λίγο ψηλή γιατί το έχουμε πιει λίγο το αίμα που λέμε. Πόσα χιλιόμετρα μπορούμε να κάνουμε ακόμα με τη βενζίνη που έχουμε. Το lane sense είναι αυτό που σας δείξαμε πριν, όταν ήμασταν στην Αττική Οδό. Μόλις βγεις εκτός γραμμής, αρχίζει σου πιάνει το τιμόνι, παπ, και στο ισιώνει μόνο το αυτοκίνητο. Αυτά προς το παρόν. Πρέπει να το οδηγήσω και λίγο εγώ, νομίζω, εκτός δρόμου, να σας πω και εκεί τη γνώμη μου. Πού πάρε Γιώργο, για να στρέψω το τιμόνι? Ναι, είναι εκεί. Από πάνω να βγω? Από όπου και αν περάσει, θα περάσει, δεν νομίζω να έχει πρόβλημα. Δεν μας έχει πολλά αυτό. Είναι και αυτόματα, πού θα δείξω αυτόματα? Το στρατό. Είχαμε τις καναβέδες. Σαν καναβέδα το νιώθω γι' αυτό. Πού είμαστε? Να μας βρει Νικολούρου τουλάχιστον. Μαριγκόπη είμαστε, εντάξει. Μαριγκόπη είμαστε, τελευταίο στίγμα είναι αυτό. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Τίποτα, δεν θα πατήσω αυτό. Άρα, θέλω άκρη. Άκρη τώρα που πήραμε. Δεν πάει πάντα έτσι τρόπο. Εντάξει, εγώ παίρνω τα αμικά του. Κοίταξε αριστερά. Είναι η λιβάμπανος εκτός δρόμου. Δεν νιώθει. Νομίζω ότι είναι άσφαλτο. Άσφαλτο. Μου είδες άσφαλτος. Άντζελα. Μου και την Άντζελα μαζί. Σε νέα έκδοση. Μην τον κάνει ρε παιδιά, πού έκανε, είναι άγριο. Περάσαμε όλο αυτό ρε. Τι δεν ξέρεις πως το περάσαμε από μέσα, δεν καταλάβαμε τίποτα.
σιγά κάτσε, έλα. Πολύ σιγά, έλα. Εδώ το βλέπουμε οριακά στο ύψος του μασκέ. Πολύ σιγά, πολύ σιγά. Κάτσε εδώ, δεν ξέρουμε τα μασκάρα κάνουμε. Κάνε μία όψεν. Πολύ σιγά, πολύ σιγά. Εκεί, όπα, όπα. Εκεί. Ορίστε, κάνει και τραμπάλα ο τροχός. Φύγε. Το διαφορικό του. Σε λασκάνα, εντάξει, νομίζω ότι δεν του λείπει τίποτα. Πάρε τα κορίτσια, φύγω τώρα. Κορίτσια, πάμε να τους αφήσουμε εδώ αυτούς. Τέτοιο όχημα πάμε. Τέλος. Τέλος. Πώς φάνηκε η πρώτη εμπειρία οδήγησης στο χώμα? Πολύ καλό. Εγώ προσωπικά που δεν έχω ξαναοδηγήσει είναι σαν να ήξερα να οδηγάω χρόνια. Λοιπόν, εγώ έχω να πω ότι η εμπειρία ήταν μοναδική. Σούπερ. Εγώ ευθύνομαι γι' αυτό. Με super driver και super αυτοκίνητο. Κοίτα ρε φίλε, δεν το λέρωσαμε καθόλου. Τι μου λέγατε, κόψε, κόψε. Μια χαρά πήγαινε. Κορπαγκάσκορους έχει. Να δούμε τώρα τι έχει. Νομίζω ότι είναι πολύ καλή η φόρη του. Καλά, καταπληκτικά. Φόρη ασύλληπτη. Και από χώρους πάντως, καταπληκτικό. Χωράμε, άμα θέλετε καμιά γυναίκα να βάλετε μέσα. Χωράει. Χωράνε και δύο γυναίκες. Και πτώμα. Και πτώμα. Ενήλικο πτώμα. Πιο βρώμικη λέξη με 4 γράμματα. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε, έχουμε ένα μοτέρ τουρμπάτο, είναι 1400 κυβικά. Είναι το Multi-Air, το γνωστό μοτέρ του Fiat Group. Φοράει για Alfa Romeo, φοράει Giulietta, φοράει το Mito. Το έχουν βάλει και στο Renegade, είναι 170 άλογα. Η κατανάλωση του είναι αρκετά καλή, είναι από τα 9 μέχρι τα 11 λίτρα ανάλογα με το πώς το πας το αυτοκίνητο. Πιστεύω ότι για τα κυβικά του, ότι είναι turbo και ότι είναι και τετρακίνητο και κοντεύει, είναι κοντά και στα 1600 κιλά, νομίζω ότι είναι μια χαρά κατανάλωση. Κωνσταντίνα, πώς σου φάνηκε? Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το αμάξι. Τα λεφτά του πώς σου φαίνονται? Σιγά σιγά. Σιγά σιγά να Αν το δεις. πούμε ότι είναι και οικογενειακό αυτοκίνητο και πόλης και κάνεις και λίγο την πλάκα σου, με την έννοια ότι ρε παιδί μου κάνεις και λίγο το φαν, νομίζω ότι είναι value for money. Και δεν γκέει και πολύ. Ναι, είναι σου καταλάβαμε turbo, από την αρχή ότι τους άρεσε. Είναι πολύ φαν. Γυναικείες απόψεις. Μανταλένα. Κοίτα, εγώ συμφωνώ, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο. Όχι, θα σας πω. Είναι πάρα πολύ ωραίο αμάξι, είναι πάρα πολύ άνετο. Σας άρεσε? Πες Νίκο, για πες τη γνώμη σου. Οκ, μ' αρέσει. Τώρα στην ερώτηση αν θα το έπαιρνα ή όχι, δεν το ξέρω καθόλου αυτό. Κωνσταντίνε. Κοίταξε, εγώ δεν έχω τρελή εμπειρία από 4x4, οπότε μου φάνηκε μια χαρά για τις δικές μου δυνατότητες εκτός δρόμου. Έχει πάρα πολλά συστήματα που σε βοηθάνε να το χειριστείς σωστά. Ναι, μοντέρνο αυτοκίνητο, τα πάντα έχει. Ναι, οπότε μου αρέσει πάρα πολύ που είσαι 170 άλογα, πάει πάρα πολύ ωραία στο δρόμο. Ακούς και το σφύριγμα του turbo λίγο έτσι σε ψαρώνει. Το έπαιρνες? Μπορεί και να το έπαιρνα, έτσι όπως το έχω δει αυτό που οδηγάμε σήμερα, ναι, μου αρέσει. Γιώργο, εσύ δεν μιλάς. Όχι, ναι, και Εγώ το έπαιρνες. μ' αρέσει. Ναι, και εμένα μ' αρέσει. Τι σου άρεσε και τι δεν σου άρεσε? Καταρχάς είναι εντάξει, ένα επιβατικό αυτοκίνητο, λίγο πιο σηκωμένο από το έδαφος. Πηγαίνει σε ένα καλό χωματόδρομο εύκολα. Εντάξει. Έχει τετρακίνηση, έχει τον γκαζάκι του, ωραίο είναι. Συμφωνώ με τον Νίκο, εντάξει, αλλά δεν είναι για να το πάρεις για καθαρό off-road. Είναι άμα σου κάτσει ένα χιονάκι και λίγη λασπουδιά έτσι να. Σιγά, πολύ σιγά, πάρα πολύ σιγά. Πολύ σιγά, Πρόσεξε, γιατί εδώ πέρα έρχονται πάμε από το αριστερά. κλεισάκι. Πάμε όπως είμαστε μακαρίτες. Πολύ σιγά, πιο σιγά. Σιγά έτσι. Δικιά σας πλευρά είναι, εμένα δεν με πειράζει. Αν να σου πω. Πάμε σιγά σιγά. Να πούμε ότι έχει αερόσακους αμάξι. Να τους δοκιμάσουμε κιόλας. Έφυγε. Να δούμε αν δουλεύουν. Μην το τρέχεις τώρα για να φύγει η λάσπη. Αυτή που έφυγε. Αν τρέξει φεύγει πιο γρήγορα. Φουκώνει. Καθαρίζει μετά εσύ. Σωστό από αριστερά. Πάμε για παγιδιά. Παιδιά, αφήστε τα αυτοκίνητα και πάμε για κανένα φαγητό λίγο.